Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σήμερα είμαστε μαζί με τον κύριο Τάσο Ροζολή, πρόεδρο του Συνδέσμου Ελλήνων Κατασκευαστών Αμυντικού Υλικού. Κύριε Ροζολή, καλησπέρα. Καλή σας μέρα. Έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε. Η επικαιρότητα το επιβάλλει, νομίζω. Ένα από τα ζητήματα πάρα πολύ βασικό, θεωρώ πως δίνει μια έτσι νότα αισιοδοξίας για το κομμάτι που αφορά τους Έλληνες κατασκευαστές στην πολεμική βιομηχανία, και είναι η διακηρυγμένη πλέον πρόθεση και από και διαστόματος Υπουργού και διαστόματος του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη περί συμμετοχής 25% στις νέες αμυντικές προμήθειες με εγχώρια συμμετοχή. Ναι. Όπως ξέρετε, γι' αυτό και χαιρετήσαμε σαν σύνδεσμος αυτή τη δήλωση. Να πω μια προϊστορία ότι στην Ελλάδα μέχρι το 2011 είχαμε 30-35% υποχρέωση εγχώριας προσθέμενης αξίας, και αν έπεφτες κάτω υπήρχε ποινή, υπήρχε πέναλτι στους ξένους. Πλάς επιπλέον είχαμε και τα αντισταθμιστικά ωφελήματα, τα οποία ήταν πολύ χοντρικά, θα το πούμε, γιατί είναι λίγο περίπλοκος ο τρόπος υπολογισμού, ήταν άλλο ένα 10%. Από το 2011 και μετά, μέσα στην κρίση και λόγω της κρίσης, ακυρώθηκαν τα πάντα και δεν υπήρχε καμία απέτηση για καμία συμπαραγωγή. Βέβαια, αυτό δεν μας πείραξε μέχρι το 2019, γιατί δεν έγινε και καμία προμήθεια. Αυτό που χάσαμε, την ευκαιρία σε πρώτη φάση, είναι όταν ξεκινήσαμε το 19 σαν χώρα να αναπληρώσουμε με κατεπίγουσες διαδικασίες σοβαρά αμυντικά κενά. Δεν υπήρξε, παρόλο που ο ΣΕΚΠΗ από την πρώτη στιγμή το έλεγε, οι θύνοντες, μάλλον επειδή είχε ξεχαστεί, μάλλον επειδή είχαν περάσει τα χρόνια, δεν το άκουσαν, δεν το κατάλαβαν, μας έλεγαν κάποια πράγματα ότι η Ευρώπη θα έχει πρόβλημα. Αυτό δεν ισχύει, γιατί βλέπετε ότι δεν έχει αλλάξει κάτι και σήμερα το ανακοινώνουμε ότι θα έχουμε 25. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε ότι η Ελλάδα έχει δώσει περίπου 14 δις, 13,5 κάτι τέτοιο μέχρι τώρα, από το 19 μέχρι σήμερα. Σκεφτείτε το 1/4 για πόσα δις μιλάμε να υπήρχαν ήδη σε παραγγελίες στην εγχώρια αμυντική βιομηχανία. Όμως πρέπει να κοιτάμε πάντα το θετικό, και το θετικό είναι ότι ανακοινώθηκε. Παραμένουμε στο θετικό της ανακοίνωσης του 25, όμως οι δύο μεγάλοι στόχοι, τα δύο μεγάλα αιτήματα του συνδέσμου ήταν βεβαίως το 25, εμείς ζητάμε 30%, όχι επειδή έχουμε μια αγάπη στο συγκεκριμένο αριθμό, αλλά επειδή βλέπουμε ότι διεθνώς είναι κάτι που είναι στα κάτω όρια του αποδεκτού. Οι χώρες όπως η Νορβηγία έχουν 100% βιομηχανικές επιστροφές, η Ινδία έχει 60%. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι δεν είναι κάποια νούμερα που τα φανταζόμαστε από μόνοι μας. Όμως το πιο σημαντικό απ' όλα, και αυτό το καταλαβαίνει οποιοσδήποτε έχει έτσι μια σχέση με το χώρο, είναι η στρατηγική, είναι η οργάνωση. Το να πούμε 25% είναι πάρα πολύ θετικό. Ποια υπηρεσία θα το διαπραγματευτεί, με ποιους όρους? Το 25% σε ένα πρόγραμμα ναυπηγήσεων είναι χαμηλό. Όταν ο ξένος οίκος θα ναυπηγήσει στην Ελλάδα υποβρύχια ή πλοία, η απέτηση της χώρας μας θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 40 με 50% γιατί ναυπηγούνται στην Ελλάδα. Όταν θα πάρεις κάτι το οποίο είναι, ας πούμε, ένα αντιαεροπορικό σύστημα, ναι, όντως είναι ένα πολύ καλό ποσοστό, διότι είναι άλλη τεχνολογία, είναι υψηλή τεχνολογία και θέλουμε κάποιο χρόνο να φτάσουμε στο σημείο που να μπορούμε να τα απορροφήσουμε. Άρα λέμε μπράβο, λέμε ναι, χαιρετίζουμε, λέμε όμως ότι για να το υλοποιήσουμε σωστά πρέπει άμεσα να δημιουργηθεί αυτή η κυβερνητική υπηρεσία, η κυβερνητική δομή, η οποία θα διαχειρίζεται τα θέματα αμυντικής βιομηχανίας. Με πρώτο κομμάτι και βασικότερο, όπως σε όλα τα πράγματα, στρατηγική. Όταν η Τουρκία αποφάσισε πριν από κάποια χρόνια, ήταν θέμα στρατηγικής. Ότι εμείς θέλουμε να είμαστε αυτάρκεις σε α, β, γ, θέλουμε να αναπτύσσουμε τα συστήματά μας. Κάποια άλλη χώρα μπορεί να πει ότι εγώ θέλω να αναπτύξω τα αντιαεροπορικά μου, κάποιος άλλος μπορεί να πει κάτι άλλο. Όμως η αμυντική βιομηχανία χρειάζεται στρατηγική, την οποία την καθορίζει το κράτος. Αν το κράτος πει ότι εμείς θεωρούμε ότι τα επόμενα χρόνια πρέπει να έχουμε, παραδείγματος χάρη, λέω έτσι ένα παράδειγμα, ναυτική κυριαρχία
στην Ανατολική Μεσόγειο και γι' αυτό το λόγο θα πάμε σε μεγάλα καράβια, υποβρύχια. Είναι διαφορετικό από το να πει όχι, εμένα με ενδιαφέρει κάτι άλλο. Πρέπει λοιπόν να υπάρχει μια συνεννόηση, ένας σχεδιασμός, πρέπει να μιλάει η πολιτική εξουσία με τη στρατιωτική και αφού καθορίζουν τα επιχειρησιακά, γιατί η αμυντική βιομηχανία δεν πρέπει να μπαίνει, στο παρελθόν έχουν γίνει λάθη, δεν έχει καμία σχέση, μετά πρέπει να συζητάμε όλοι μαζί πώς θα προχωρήσουμε έτσι ώστε σε αυτό που έχει σχεδιαστεί να έχουμε τη μεγαλύτερη δυνατή συμμετοχή. Καλή ώρα λέμε τώρα ότι θα πάρουμε το θόλο του Αχιλλέα. Το θόλο του Αχιλλέα, την ασπίδα του Αχιλλέα ή τον θόλο, τον αντιαεροπορικό. Αυτό σημαίνει ότι κινούμαστε σε μια πυραυλοκεντρική λογική, γιατί ένας θόλος αυτό είναι πύραυλοι εναντίον αεροσκαφών, εναντίον drones, εναντίον πλοίων, εναντίον στόχων εδάφους και όπως είπε και ο Υπουργός και κάτω από το νερό, γιατί και η τορπίλη είναι ένα είδος πυράβλου. Άρα λοιπόν μπορούμε σιγά σιγά να βάζουμε μια στρατηγική στο τι θέλουμε να κάνουμε. Και πρέπει αυτή η θέληση του 25% μαζί με το σχεδιασμό να καταλήξουμε σε κάτι που θα έχει για τη χώρα σημασία. Οι Ισραηλινοί πριν από αρκετά χρόνια, τη δεκαετία του 70, κατασκεύαζαν δικό τους αεροσκάφος και προχώρησαν σε ένα δεύτερο αεροσκάφος, το οποίο ήταν πανομοιότυπο με το F-16. Το Λαβί. Είχαν το Κφίρ, το οποίο ήταν ένα αντίγραφο των γαλλικών και προχωρούσαν στο Λαβί. Με πάρα πολύ λογική είπαν ότι δεν αξίζει τον κόπο να δώσουμε τόσα δισεκατομμύρια για να φτιάξουμε ένα αεροσκάφος, το οποίο θα το αγοράζουμε μόνο εμείς και το οποίο μπορούμε να το πάρουμε πολύ φτηνότερα από την Αμερική και παίρνουμε τον φορέα, το αεροσκάφος από μόνο του είναι ένας φορέας, μια επτάμενη μηχανή. Αυτό που το κάνει πολεμική τη μηχανή αυτή είναι το ραντάρ, τα όπλα, τα συστήματα αντιμέτρων, τα ηλεκτρονικά. Άρα λοιπόν αυτό μας δείχνει πώς πρέπει να κινηθούμε. Και αυτό είναι που ζητάμε εμείς να έρθουμε σε συνεννόηση με το Υπουργείο, γιατί αυτά ξέρετε καμία χώρα δεν σας τα δίνει δωρεάν. Είναι θέματα γεωστρατηγικά, είναι θέματα ισχύως. Πρέπει να απαιτήσεις για να πάρεις στρατιωτική τεχνολογία. Και πώς απαιτείς όταν αγοράζεις. Είναι η μόνη ευκαιρία. Γι' αυτό και ό,τι έχει φτιαχτεί στην Ελλάδα μέχρι σήμερα σε αμυντική βιομηχανία, ιδιωτική ή κρατική, είναι αποτέλεσμα των απαιτήσεων για ΕΠΑ και για offset, για τις αθμιστικά. Άρα είναι θετικό αυτό που κάναμε το 25. Πιστεύω ότι δεν πρέπει να λέμε το 25 είναι το λιγότερο. Πρέπει και αναπρόγραμμα να δούμε τι παραπάνω μπορούμε να ζητήσουμε. Για να γίνεται αυτό πρέπει να είμαστε σε επαφή, γιατί όταν έρθει σε επαφή το Υπουργείο με την αμυντική βιομηχανία και πούμε ότι ξέρετε εδώ έχουμε τις δυνατότητες. Έχουμε ναυπηγεία. Άρα η ναυπήγηση είναι στο 20-25% από μόνη της. Όλα τα υπόλοιπα, άρα εδώ να πάμε 40%. Σε κάτι άλλο να πούμε, ξέρετε, οι δυνατότητες είναι αυτές. Ένα είναι αυτό. Αλλά αυτό που πρέπει να γίνει και πρέπει να γίνει το γρηγορότερο δυνατόν για να υλοποιηθεί αυτό το 25%, πρέπει να φτιαχτεί αυτή η εξειδικευμένη δομή. Και όταν λέμε δομή, δεν εννοούμε έναν άνθρωπο, να φέρουμε έναν υπουργό καινούριο. Εννοούμε να φτιαχτεί μια ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι θα είναι άνθρωποι από τις ένοπλες δυνάμεις, θα είναι άνθρωποι από την τεχνολογία, θα είναι άνθρωποι νομικοί που θα ξέρουν τα ευρωπαϊκά ζητήματα και τα θέματα διαπραγματεύσεων. Και αυτός ο οργανισμός, πώς είναι αντίστοιχα ο μηχανισμός που χειρίζεται το ΕΣΠΑ. Είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι μέσα σε ένα Υπουργείο. Αυτό ζητάμε κι εμείς. Το οποίο θα είναι άνθρωποι οι οποίοι από την πρώτη μέρα μέχρι την τελευταία που θα είναι στην καριέρα τους θα έχουν σχέση με τα θέματα της άμυνας. Είναι πολύ περίπλοκα πια τα θέματα της άμυνας και με όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ευρώπη σήμερα για να μην υπάρχει αυτή η δομή. Καταλαβαίνω αυτό ότι είναι μια μοναδική ευκαιρία να πραγματοποιηθεί, ειδικά σε αυτή την περίοδο που έχουμε και όλη έτσι την ευρύτερη φιλολογία περί επανεξοπλισμού της Ευρώπης μέσω του προγράμματος REARM και όλων όσων θα ακολουθήσουν, και ενδεχομένως σε αυτό το πλαίσιο έχει δοθεί και η εγχώρια ευκαιρία που είναι η ανακοίνωση του νέου εξοπλιστικού. Είναι ένα, ας το πούμε, εξοπλιστικό που σαν ποσά μετά από χρόνια κρίσης εντυπωσιάζει. Υπάρχει βέβαια στο τελικό ποσό έτσι μια μικρή διακύμανση, αλλά όπως και να έχει, είτε είναι 25,6 δις ευρώ είτε 28, παραμένει παρόλα αυτά ένα πολύ μεγάλο ποσό. Πώς σε αυτό το νέο εξοπλιστικό μπορούν να ανταποκριθούν οι Έλληνες κατασκευαστές? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι εντυπωσιακό γιατί βλέπουμε ότι
είναι περίπου 2 δις το χρόνο και καταλαβαίνουμε ότι τα τελευταία 10 χρόνια της κρίσης οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας έχασαν 20 δις εξοπλισμούς. Είτε λέγεται σε καινούργια συστήματα, είτε λέγεται σε συντήρηση των συστημάτων. Καταλαβαίνετε πόσο πίσω έχουμε μείνει σε σχέση με αυτό που θα έπρεπε. Γι' αυτό όντως είναι μεγάλες οι αγορές τώρα, αλλά είναι αγορές που πρέπει να γίνουν αν θέλουμε να έχουμε αποτροπή. Είναι 12ετές. Για μένα το σημαντικό είναι ότι φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα και ανακοινώνουμε κάποιες βασικές παραμέτρους. Δεν νομίζω ότι κανείς μπορεί από σήμερα να προβλέψει τι θα αγοράσουμε μετά από ένα σύντομο 12 χρόνια. Γιατί για να σας πω, σκεφτείτε ότι είμαστε στο 2025 και η τέχνη του πολέμου έχει αλλάξει από το 2023. Όταν εισέβαλε η Ρωσία στην Ουκρανία, τον πρώτο χρόνο δεν υπήρχαν, τα ντρόουν ήταν ελάχιστα. Οι μάχες γινόντουσαν σαν να συνεχίζαμε κανονικά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό που έχει γίνει τα τελευταίο 1,5 με 2 χρόνια έχει αλλάξει εντελώς κάθε λογική που υπήρχε μέχρι τώρα στον πόλεμο. Άρα δεν πιστεύει κανείς ότι θα έχουμε ένα πρόγραμμα συγκεκριμένο, αλλά το ότι λέμε ότι βάζουμε ένα πρόγραμμα, βάζουμε ανάγκες, ότι κάποιοι άνθρωποι θα ασχολούνται να το τροποποιούν, είναι πάρα πολύ θετικό. Και ξαναέρχομαι πάλι ότι αντίστοιχα θα πρέπει να υπάρχει μια αντίστοιχη ομάδα ανθρώπων και ένας προγραμματισμός. Εγώ θα περίμενα και περιμένω από την κυβέρνηση πλάι στο πρόγραμμα των 27, 28, 30 δις όσα είναι, να υπάρχει και ένα πρόγραμμα για την ανάπτυξη της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας. Οι Έλληνες κατασκευαστές που υπάρχουν σήμερα είναι αυτοί οι οποίοι πέρασαν για πυρός και σιδήρου. Εκτιμούμε ότι περίπου το 30% ίσως και παραπάνω έκλεισε κατά τη διάρκεια της κρίσης. Σκεφτείτε ότι όσες εταιρείες ήταν προσανατολισμένες προς τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις έκλεισαν, γιατί πάρα πολύ απλά μέσα στη δεκαετία σχεδόν μηδενίστηκε. Δεν μιλάμε ότι είχαμε μία μείωση 30, 40, 50, οι προμήθειες μηδενίστηκαν. Σήμερα όμως αυτοί που επιβίωσαν είναι αυτοί οι οποίοι τότε πήγαν στο εξωτερικό, δηλαδή λειτουργήσαν με εξωστρέφεια και σήμερα είναι ανταγωνιστικοί, είναι πρωτοπόροι στην τεχνολογία και έχουν τη δυνατότητα, εφόσον υπάρξει σχεδιασμός, να ανταπεξέλθουν. Και θα σας το πω πάρα πολύ απλά τι σημαίνει αυτό. Ένα μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής παραγωγής είναι ότι παράγουμε παιδιά γενικής μόρφωσης. Τελειώνουν γενικά λύκεια και μετά ψάχνουν για δουλειά. Όταν λοιπόν κάποιος έρθει, γιατί οι μισθοί που δίνονται σήμερα στην αμυντική βιομηχανία και που θα δοθούν είναι υψηλοί, πρέπει να εκπαιδεύσει κάποιον άνθρωπο. Η εκπαίδευση μπορεί να είναι από 6 μήνες, 1 χρόνο. Αυτό σημαίνει ότι σε αυτό το διάστημα η εταιρεία έχει ένα απόλυτο κόστος. Θα πρέπει αυτά τα χρήματα να τα βγάλει. Για να τα βγάλει θα πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να έχει άλλα 2-3 χρόνια δουλειά. Δεν είναι κανείς τρελός να προχωρήσει να εκπαιδεύει κόσμο, γιατί δεν υπάρχει. Ξέρετε, πολλές εταιρείες του συνδέσμου, επειδή ακριβώς δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα σαν χώρα, εκπαιδεύουν για πράγματα που δεν έχουν σχέση μόνο με την άμυνα, συγκολήσεις. Ένα από τα κύρια θέματα της βιομηχανίας. Παλιά υπήρχαν σχολεία, σήμερα δεν υπάρχουν και οι ίδιες οι εταιρείες κάνουν σχολεία εσωτερικά και εκπαιδεύουν κόσμο. Αυτό έχει ένα τεράστιο κόστος. Ναι, σίγουρα. Θα περίμεναν από την αλήθεια ότι αυτό ήταν κάτι, ας το πούμε, δεδομένο, δηλαδή ότι θα έπρεπε κάποιος να το γνωρίζει εφόσον θέλει να έρθει. Το παράδειγμα της Γερμανίας δεν είναι τυχαίο. Ή της Ελβετίας που ακολουθεί. Όταν πάμε σε εργοστάσια, πρώτη φορά που επισκέφθηκα εργοστάσιο στην Ελβετία, στο τέλος της βόλτας είδαμε παιδιά γύρω στα 14-15 και ήταν εντυμένοι κανονικά και δούλευαν. Και μου εξήγησαν ότι το σύστημά τους είναι από την πρώτη λυκείου. Τα παιδιά που πάνε 1 μέρα τη βδομάδα στην βιομηχανία, στη Δευτέρα λυκείου πάνε 2 και στην Τρίτη λυκείου πάνε 3 ημέρες. Και συγχρόνως παίρνουν και έναν σχετικό μισθό. Και έτσι λοιπόν δεν έχεις αυτό το πράγμα που έχουμε σήμερα που πολλές φορές τα τεχνικά λύκεια ελάχιστοι ασχολούνται ή τους αρέσει ή είναι πολύ θεωρητικά. Είναι πραγματικά. Και από την άλλη μεριά η βιομηχανία έχει κόσμο και όταν έχεις αυτά τα παιδιά, το 90% θα τους προσλάβεις. Δεν υπάρχει αυτό. Το να το φτιάξουμε θα είναι καλό, όμως εμείς δεν μπορούμε να περιμένουμε. Αυτό που κάνουμε λοιπόν σήμερα είναι ότι εκπαιδεύουμε κόσμο και θέλουμε τη στρατηγική για να ξέρουμε να δούμε το χρόνο μπροστά μας. Ναι, μπορεί η ελληνική αμυντική βιομηχανία και μην τα βλέπουμε όλα μονομερώς και θα σας πω τι εννοώ. Χθες ανακοινώθηκε ότι η Kongsberg, η νορβηγική εταιρεία πυράβλων,
Η Νορβηγία είναι μια χώρα 6 εκατομμυρίων ανθρώπων και έχει μια από τις καλύτερες εταιρείες πυράβλων στον κόσμο, γιατί το απέτησε και η καινούργια ήταν η παλιή Penguin. Σωστά. Έτσι, σήμερα είναι η NSM και κάποιοι καινούργοι που κάνει. Θα φτιάξει ένα εργοστάσιο στην Αυστραλία, copy-paste αυτού που έχει στην Νορβηγία και αντίστοιχα στην Αμερική. Άρα λοιπόν, εμάς δεν μας ενδιαφέρει να είναι ένα εργοστάσιο που να το φτιάξει ο Ροζολής. Ας έρθει εδώ η Lockheed, η Boeing και να φτιάξουν εργοστάσιο που θα κατασκευάζει οπλικά συστήματα. Η τεχνογνωσία μένει στη χώρα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να είμαστε μέσα στην παραγωγή. Διότι όταν έχεις μην ξεχνάμε ότι η Κιάβ στην αρχή εργοστάσιο της Lockheed. Και ευτυχώς που το βάλαν από την αρχή από τη Lockheed και έγινε με σωστές προδιαγραφές. Ασχέτως πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, λόγω της 100% λόγω της κρατικής διαχείρισης. Άρα λοιπόν ναι, μπορούμε, αλλά για να είμαστε σοβαροί όταν λέμε το μπορούμε, πρέπει να υπάρχει άμεση συνεργασία με το Υπουργείο Άμυνας και με τις ένοπλες δυνάμεις και αυτό να συμπεριληφθεί στις προμήθειες. Το ξέρει και ο πιο απλός Έλληνας ότι μετά το Ταμείο κανένα λάθος δεν αναγνωρίζεται. Όταν μιλάμε για προγράμματα δισεκατομμυρίων, καταλαβαίνετε ότι εκεί είναι η στιγμή που κάθεσαι συντεταγμένα και αφού έχεις εξασφαλίσει τα διπλωματικά και τα επιχειρησιακά κριτήρια που θέλεις, παίρνεις ένα όπλο που το θέλουν οι ενόπλες δυνάμεις, ο Πρωθυπουργός της χώρας φροντίζει να το πάρει και από μια χώρα με την οποία εξασφαλίζει, και μπράβο, το Υπουργείο Οικονομικών εξασφαλίζει ότι μπορούμε να το πληρώσουμε. Αυτή τη στιγμή στην αλυσίδα λείπει ο φορέας που θα πει ναι, πάρα πολύ ωραία, τώρα ελάτε εδώ να δούμε τι θα μείνει στη χώρα από αυτό. Και όχι γιατί θέλουμε να βοηθήσουμε συντεχνιακά την αμυντική βιομηχανία, αλλά πάρα πολύ απλά γιατί αυτό αφορά την ασφάλεια εφοδιασμού. Όταν μια ελληνική εταιρεία κατασκευάζει κάτι που αφορά οπλικά συστήματα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, όταν θα συμβεί κάτι, καταλαβαίνετε ότι με ένα τηλέφωνο, και γίνεται από τις εταιρείες του συνδέσμου, θα έχει την υποστήριξη που πρέπει να έχει. Το θέμα δεν είναι οικονομικό. Αν αυτή τη στιγμή έχεις μια ελληνική εταιρεία που επισκευάζει ένα ραντάρ, αν είσαι σε πόλεμο, και μην πάμε στον πόλεμο, πάμε στον κορονοϊό, που δεν ταξίδευε τίποτα. Εάν είσαι στην Ελλάδα θα πάει. Αν είσαι στο εξωτερικό, δεν είναι το θέμα, γιατί αν είσαι σε μια κρίση θα το πληρώσεις. Θα σου πει ναι, αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις Φιλιππίνες και θα είναι διαθέσιμος 25 μέρες. Την έχασε στη φρεγάτα, κάθεται. Είναι θέμα, η ορολογία στο χώρο μας αυτό το λέει, ασφάλεια εφοδιασμού. Security of supply. Πρέπει να συμμετέχουμε στην κατασκευή των συστημάτων και πρέπει να συμμετέχουμε με τεράστιο ποσοστό, να μην σας πω το 100, αλλά πάνω από 50% στην ενσυνεχεία υποστήριξη των συστημάτων. Στο λεγόμενο follow-on support. Την ενσυνεχεία υποστήριξη, η οποία μπορεί σε βάθος 30-40 ετών να ξεπεράσει και το 25% που θα πάρεις όταν αγοράζεις ένα σύστημα. Η αλήθεια είναι ότι βλέποντας τις πρώτες ανακοινώσεις του Ελληνικού Κέντρου Αμυντικής Καινοτομίας και τις πρώτες κηρύξεις σχετικά με συστήματα τα οποία θέλει εγχωρίως να παράξει, βλέπουμε μια ακτίνα αισιοδοξίας, γιατί τα πρώτα νέα ακούγονται ενθαρρυντικά. Δηλαδή ζητάει από την ελληνική πολεμική βιομηχανία να συνεισφέρει στην ανάπτυξη συστήματος διαχείρισης μάχης, στην παραγωγή drones, μη επανδρομένων υποβρυχίων οχημάτων και κάποια μικρότερα συστήματα, αλλά εν γέννη βλέπουμε συστήματα υψηλής τεχνολογίας. Και αυτά εγχωρίως. Υπάρχει δυνατότητα γι' αυτά? Κοιτάξτε. Είναι wishful, δηλαδή είναι μήπως, ας το πούμε, λίγο παραπάνω από τα μέτρα μας? Γιατί ξαφνικά υπάρχει αυτή η αίσθηση, ξέρετε ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε πολύ μεγάλη συμμετοχή σε υψηλή τεχνολογία, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει εμπιστοσύνη για να γίνει αυτή η πρώτη, αν θέλετε, της κρούσης στην πόρτα της πολεμικής βιομηχανίας. Να τα πάρουμε από την αρχή. Καταρχήν είναι πολύ θετικό. Είναι πάρα πολύ θετικό το ότι δημιουργήθηκε και λειτουργεί το ΕΛΚΑΚ. Και αυτό καθ' αυτό η λειτουργία του, αλλά ακόμα και η σκέψη. Αυτό δείχνει ότι μετά από πάρα πολλά χρόνια υπάρχει ένα ενδιαφέρον. Το ΕΛΚΑΚ είναι Ελληνικό Κέντρο Καινοτομίας. Τι θέλω να πω? Ο ΣΕΚΠΗ είναι να συνεργάζεται με το ΕΛΚΑΚ και είναι πάρα πολύ θετικός, αλλά είμαστε το επόμενο βήμα.
Δηλαδή το ΕΛΚΑΚ είναι αυτό που θα κάνει την καινοτομία, ο ΣΕΚΠ είναι η βιομηχανία η οποία θα το κάνει προϊόν. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να βάζουμε και μερικές φορές και μερικούς στόχους πάνω από αυτό που θεωρούμε σήμερα ότι μπορούμε, γιατί αλλιώς δεν θα κάνεις και ποτέ και καμία υπέρβαση. Απ' την άλλη μεριά, θα θέλαμε περισσότερη συνεργασία με το ΕΛΚΑΚ. Οι εταιρείες του συνδέσμου έχουν πάνω από 30 χρόνια εμπειρία σε διαγωνισμούς. Έχουμε την αίσθηση, και ελπίζω να αποδειχθώ ψεύτης, ότι σε αυτές τις διακηρύξεις που έχει αυτή τη στιγμή βγάλει το ΕΛΚΑΚ θα έχουν προβλήματα όχι ουσίας, αλλά θα έχουν προβλήματα γιατί ζητάνε τα άπειρα δικαιολογητικά που ταλαιπώρησαν τόσες φορές το χώρο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν νομίζω και ελπίζω, το ξαναλέω, να αποδειχθώ ψεύτης, ότι θα προχωρήσουν αυτοί οι διαγωνισμοί εύκολα, διότι αν έχεις κάθε φορά που καταθέτει ο καθένας που ενδιαφέρεται να πρέπει να φέρει πιστοποιητικά μη πτωχεύσεως, μη θέσεως επτόχευση, ποινικού μητρώου για τη σύγκλιτο του πανεπιστημίου που θα πας, εδώ λίγο χάθηκε η μπάλα και ξαναβγήκε η αθάνατη ελληνική γραφειοκρατία. Άρα δεν έχουμε απλοποιημένες διαδικασίες. Για μένα θα έπρεπε, επειδή ακριβώς και οι άνθρωποι του ΕΛΚΑΚ είναι άνθρωποι καινοτόμοι, θα έπρεπε λίγο να κινηθούμε διαφορετικά. Βγάλε τη διακήρυξη, να έρθει όποιος θέλει με την ιδέα του, διάλεξε ποιες από αυτές είναι πραγματοποιήσιμες, κάνε ένα short list και μετά φώναξε αυτούς από το short list, προχώρα σε ένα επόμενο επίπεδο να δεις ότι υπάρχουν, πάρε κάποια βασικά πράγματα, ότι υπάρχει η εταιρεία και όταν φτάσει σε ένα σημείο που πραγματικά είναι θέμα επιλογών, τότε ζήτα τα πάντα. Αυτή τη στιγμή είναι τεράστιες οι απαιτήσεις. Μιλάμε ότι οι προτάσεις αυτές είναι από ένα συνδυασμό, μπορεί να είναι και 10 συμμετέχοντες. Ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια, εταιρείες. Έχετε φανταστεί να ζητάς τώρα τα χαρτιά από ένα πανεπιστήμιο ή από τη διοίκηση εταιριών? Σας είπα το πιο απλό. Απ' την άλλη μεριά, καλό είναι να προχωρήσει για να δούμε τα λάθη. Εγώ είμαι λίγο της άποψης που πολλές φορές δεν την ακούνε πολύ καλά ορισμένοι στην Ελλάδα, αλλά πιστεύω ότι αν θέλουμε πραγματικά να κάνουμε κάτι πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Τι εννοώ? Όταν τα πράγματα έχουν προχωρήσει πάρα πολύ σε ορισμένα θέματα στο εξωτερικό, για μένα δεν έχει νόημα ή έχει μειωμένο νόημα να ξεκινάμε εμείς από το μηδέν. Η άποψη η δικιά μου είναι ότι πρέπει κάθε φορά να επιλέγουμε έναν τομέα που θέλουμε να ασχοληθούμε και εκεί να ζητάμε συνεργασία με κάποια ξένη εταιρεία που ήδη είναι πάρα πολύ μπροστά και να απαιτούμε την παροχή της τεχνογνωσίας. Δηλαδή δεν χρειάζεται να ξαναπεράσουμε εμείς αυτά τα χρόνια που πέρασαν οι άλλοι για να φτάσουμε σε ένα σημείο στο οποίο όταν θα φτάσουμε εμείς σε αυτό οι άλλοι θα έχουν πάει πολύ περισσότερο. Επειδή κάνουμε σαν ΣΕΚΠΗ, συμμετέχουμε και σε όλα τα φόρα που γίνονται στις Βρυξέλλες κτλ. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε συνάντηση με μια αντιπροσωπεία των Ουκρανών. Αυτή τη στιγμή η Ουκρανία και η Ρωσία σε ορισμένα θέματα είναι πολύ μπροστά από οποιαδήποτε χώρα στον πλανήτη, γιατί πολεμάνε και κάνουν αλλαγές οι οποίες γίνονται σε εβδομαδιαία. Παράγουν 40 με 50.000 FPV drones το μήνα. Είναι εξωφρενικό το νούμερο. Ναι, μιλάμε για 1 εκατομμύριο το χρόνο. Ξεπερνιούνται, τα Bayraktar έχουν ξεπεραστεί. Μας λέγανε οι Ουκρανοί, το Bayraktar σήμερα είναι, κοιτάμε να το βάλουμε πάνω εκρηκτικά και να το κάνουμε αυτοκτονίας. Δεν έχει νόημα, δεν επιβιώνει ούτε μία μέρα. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι εδώ καλό είναι να ακολουθήσουμε, πρέπει να ξεκινήσουμε. Θα πρότεινα να υπάρχει και δυνατότητα συνεργασίας και με κάποιες ξένες χώρες για να, όχι τίποτα άλλο, για να κερδίσουμε το χρόνο. Το καταλαβαίνει ο καθένας. Δηλαδή είναι σαν να λέω θα αρχίσω εγώ να φτιάχνω ένα αυτοκίνητο και θα αρχίσω τώρα να προσπαθήσω να φτιάξω ένα αυτοκίνητο το 1950. Οι τεχνολογίες που έχει βάλει το ΕΛΚΑΚ είναι αυτές που είναι απαραίτητες και είναι αυτές που μπορούμε να κάνουμε. Τι εννοώ? Η Ελλάδα δεν πρόκειται ποτέ να είναι ανταγωνιστική στο να πει ότι αύριο το πρωί θα φτιάξουμε μια βαριά βιομηχανία που θα φτιάχνουν αυτοκίνητα. Όμως μπορείς να φτιάξεις, αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν έχει νόημα να πάμε να φτιάξουμε ελληνικό άρμα μάχης. Θα το φτιάξουμε. Θα στοιχείς 10 φορές και θα είναι μια αποτυχία. Γιατί να μην πάρουμε το άρμα μάχης, το καλύτερο ή ένα από τα καλύτερα που υπάρχουν στον κόσμο και πάνω σε αυτό να βάλουμε τα συστήματα που θα το κάνουν, που θα κάνουν τη διαφορά. Και εκεί έχουμε τη δυνατότητα. Εμείς δεν έχουμε 20 εκατομμύρια εργαζόμενους χαμηλής δυναμικότητας και μορφωτικού επίπεδου. Εμείς έχουμε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο και εκεί θες. Σας είπα, είναι το Ισραήλ. Βλέπετε οι χώρες, η Ελβετία, η Σιγκαπούρη. Υπάρχουν μικρές χώρες οι οποίες αναπτύσσουν μια συγκεκριμένη τεχνολογία. Η Νορβηγία.
πλουσιότερη χώρα στον κόσμο, 6 εκατομμύρια, και είπαν θα επικεντρωθούμε σε έναν τομέα. Με τεράστια βοήθεια από τη χώρα. Στην Νορβηγία έχει 100% βιομηχανικές επιστροφές. Αυτό είναι που θες από τη χώρα σου. Δεν θέλει τίποτα άλλο. 100%. Σημαίνει ότι όποιος πουλάει οπλικά συστήματα στην Νορβηγία θα πρέπει να βρει τρόπους αντίστοιχα ποσά να τα πάρει από την Νορβηγία. Άρα λοιπόν δεν φτάνει μόνο να ναυπηγήσουν ένα καράβι, θα πάρουν πυράβλους από την Κόνσμπεργκ, θα αναπτύξουν κάτι άλλο, θα τους χρησιμοποιήσουν. Εκεί θέλεις το κράτος. Δεν το θες το κράτος στην παραγωγή, το θέλεις σε αυτό. Άρα η Ελλάδα ναι, η πύραυλη είναι κάτι που μπορούμε να μπούμε. Τα drones δεν χρειάζεται αεροπορική βιομηχανία. Δεν είναι δυνατόν ποτέ η Ελλάδα, οι χώρες σαν και εμάς, να αναπτύξουν αεροπορική βιομηχανία. Βλέπετε ότι όλοι η Airbus είναι ένας, και η Boeing είναι. Ένας είναι από την Αμερική, ο άλλος είναι από όλες τις μεγάλες χώρες της Ευρώπης. Εμείς θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτά τα έξυπνα συστήματα και συγχρόνως να είμαστε, δηλαδή είναι δύο τα κομμάτια τα ελληνικά. Ένα, ναι, κατασκευή, πώς φτιάχνει η Θέον και είναι πρώτη στον κόσμο ή αν όχι πρώτη είναι δεύτερη στα οπτικά. Το ένα είναι αυτό. Συστήματα μπορούμε να τα κάνουμε ολοκληρωμένα. Και drones θα μπορούσαμε. Και συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Και συστήματα AI και cyber. Όλο αυτό το κομμάτι. Και μετά στα μεγάλα κομμάτια υποβρύχια. Οι Ισραηλοί γιατί παίρνουν γερμανικά υποβρύχια. Θα μπορούσαν να φτιάξουν. Όχι, τα παίρνουν γιατί του λέει αυτό το κάνει πάρα πολύ καλά και μετά τα διαμορφώνουν έτσι όπως θέλουν αυτοί για τις δικές τους ανάγκες. Στα αεροσκάφη, στα υποβρύχια, στα άρματα, στα μεγάλα πλοία. Για να φτάσουμε στο σημείο να πούμε θα φτιάξουμε ελληνική φρεγάτα, φτιάξε πρώτα ένα περιπολικό. Και αυτό είναι το θετικό που κάνει το ΕΛΚΑΚ, που βγάζει, γιατί οι περιπολιτές φτιάχτηκαν στην Ελλάδα. Εγώ έλεγα σε κάποια άλλη ομιλία, ας φτιάξουμε ένα εθνικό φουσκωτό. Να μαζευτούν, ξέρετε, πράγματα που είναι απλά. Να μαζευτεί ποιοι αγοράζουν φουσκωτά στην Ελλάδα, οι ένοπλες δυνάμεις, το λιμενικό, δεν ξέρω αν υπάρχει και κανένας άλλος. Και να πούνε ότι τα επόμενα 3-4 χρόνια θα ακούσετε ένα νούμερο 200 ή 300. Και θέλω, ας πούμε, 110 μέτρα, 115 μέτρα. Και δώστα σε 2-3 ελληνικές εταιρείες και μετά να έχεις το εθνικό φουσκωτό, δηλαδή να έχεις μια εταιρεία που θα το φτιάχνει. Αυτή τη στιγμή, όσοι ασχολούνται, γιατί εμένα είναι και το χόμπι μου, η μέση ελληνική εταιρεία εκτός από 1-2 μεγάλες κάνει 10 σκάφη το χρόνο ένας, 15 ο άλλος. Και γι' αυτό δεν έχεις δυνατότητα ούτε εξωστρέφειας ούτε πραγματικής βιομηχανικής παραγωγής. Είναι θετικό λοιπόν ότι βάζει το OPV, ώστε κάποια στιγμή να καταλήξουμε να έχουμε και παραπάνω δυνατότητες. Όμως το ξαναλέω ότι θα ήταν το καλύτερο η Ελλάδα να συμμετέχει. Νέο ευρωπαϊκό άρμα, να είμαστε μέσα. Νέα ευρωπαϊκά αεροσκάφη. Αμερικάνικο καινούριο αεροσκάφος. Κάναμε το λάθος με το F-16 τη δεκαετία του 80 ή λάθος ή στρατηγική επιλογή για το ότι ήθελα να πατήσουμε και σε 2 βάρκες. Στο F-35 πάλι τα ίδια. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι ακόμη και ο μέσος αναγνώστης ή μέσος γενικά θειασότης της άμυνας το γνωρίζει αυτό. Δηλαδή γνωρίζει ότι μας έγινε πρόταση πίσω στα τέλη της δεκαετίας του 90 να μπούμε έστω σαν παρατηρητές στο πρόγραμμα του F-35. Ακόμα και τώρα που μιλάμε πρέπει να καταλάβουμε ότι πίσω απ' όλα είναι απλές ανθρώπινες συναλλαγές. Κάποιος αγοράζει και κάποιος πουλάει. Ο καθένας κοιτάει να μεγιστοποιήσει το συμφέρον του. Αυτός που πουλάει θέλει όσο το δυνατόν να έχει λιγότερες υποχρεώσεις. Ο ξένος λοιπόν θέλει να τα κρατήσει για τη χώρα του ή για να τα δώσει της υποκατασκευαστικό έργο σε κάποια άλλη χώρα που πιέζει περισσότερο. Όταν έχεις μια χώρα που ζητάει 100% και η δικιά σου χώρα δεν ζητάει τίποτα, είναι δεδομένο ότι θα προσπαθήσει να το πάει εκεί. Είναι θέμα απαιτήσεων. Δεν μιλάμε για παράλογα πράγματα. Μιλάμε για λογικά πράγματα. Δεν μπορείς αυτή τη στιγμή να παίρνεις αεροσκάφος, είτε λέγεται Ραφάλ, για να μην κατηγορηθούμε ότι είμαστε. Γιατί έχουμε και αυτά εδώ τώρα στην Ελλάδα. Είτε παίρνεις το Ραφάλ, είτε παίρνεις το F-35. Αυτά είναι τα σκάφη που θα υπάρχουν τα επόμενα 30 χρόνια με 40. Σκεφτείτε το 1988 ήταν η παραγγελία του αιώνα. Τα 30, τα F-16. Αυτά είναι ακόμα. Αυτά λοιπόν τα αεροσκάφη θα είναι στην ελληνική αεροπορία και να μην έχουμε εξασφαλίσει τίποτα. 0. Είναι απαράδεκτο. Πρέπει να γίνει. Και τι θέλω να πω. Εμείς δεν είμαστε πολιτικοί να χτίζουμε πάνω στην κατηγορία του λάθους. Εμείς λέμε έγινε το λάθος. Το ότι έγινε, έγινε.
υπήρχε ξέρω εγώ, μια κεκτημένη ταχύτητα. Αυτά είναι δικαιολογίες. Η ουσία είναι ότι δεν υπήρχε κανείς σχετικός και να πει ότι πρέπει να γίνει. Και θα σας το αναλύσω μετά για τα Ραφάλ. Αυτή τη στιγμή όμως λέμε ότι θέλουμε άλλη μία μοίρα F-35 και θέλουμε και ακόμα κάποια Ραφάλ. Προς Θεού. Αυτή τη στιγμή πρέπει να κάτσουμε σε ένα τραπέζι και να γίνει μια πολύ σοβαρή κουβέντα. Διότι αυτό που λένε αρκετοί φίλοι ότι ξέρετε όταν πήραμε τα Ραφάλ ήταν μεταχειρισμένα. Και λες, και τι σημαίνει αυτό. Όταν ήρθε Υπουργός Άμυνας στην Ελλάδα η Γαλλίδα για την τελετή, μετά πήγε στη Γαλλία και παρήγγειλε 12 καινούρια. Άρα το αποτέλεσμα για τη γαλλική βιομηχανία είναι ότι πήρε καινούρια αεροσκάφη. Δεν διαπραγματευτήκαμε τίποτα. Πήραμε μεταχειρισμένα, πήραμε και καινούρια. Στα F-35 είναι δυνατόν να έχουμε δυνατότητες Α στο F-16 και να προχωράμε στο καινούριο αεροσκάφος και να μην έχουμε τίποτα. Και οι Τούρκοι αυτά που χάσανε τα ξαναπήραν οι Αμερικανοί πίσω. Η Τουρκία είχε περίπου είχε εξασφαλίσει ήταν 10 δις τα αεροσκάφη, νομίζω 100 εκατομμύρια επί 100 αεροσκάφη, κάτι τέτοιο, δεν είμαι ακριβής, είχε εξασφαλίσει αντίστοιχο ποσό. Και μέχρι σήμερα κρατούσαν, αν είδατε σε πρόσφατα, μέχρι τώρα κρατούσαν τον εξοπλισμό. Δεν υπάρχει από την ελληνική πλευρά διαπραγμάτευση. Ο αεροπόρος, και πολύ σωστά κάνει, δεν είναι μέσα στη δουλειά του, θέλει να πάρει το καλύτερο αεροσκάφος για την ελληνική πολεμική αεροπορία. Το ίδιο και ο ναύτης, το ίδιο και του στρατού. Εδώ γι' αυτό το λέμε και το ξαναλέμε κάποια στιγμή, κάποιος θα το ακούσει. Σε όλες τις χώρες του κόσμου παρεμβάλλεται κάποιος που λέει πάρα πολύ ωραία, τώρα περάστε από το Γραφείο Αμυντικής Βιομηχανίας. Οι Αυστραλοί έχουν Υπουργείο Αμυντικής Βιομηχανίας. Οι Τούρκοι έχουν Γενική Γραμματεία που υπάγεται στον Ερντογάν. Κάντε μια Γενική Γραμματεία στο Υπουργείο. Κάντε μια διεύθυνση η οποία όμως ασχολείται με αυτό το πράγμα. Σκεφτείτε αυτό που σας λέω, μια ελληνική πολεμική αεροπορία στην οποία να μην έχεις καμία δυνατότητα για οτιδήποτε. Όταν όλοι οι υπόλοιποι έχουν πάρει κάτι. Από τους Ιταλούς που λόγω Μπερλουσκόνη πήραν το πιο έξυπνο, έχουν πάρει το μοναδικό εργοστάσιο βαφής stealth εκτός Αμερικής, είναι στην Ιταλία. Οι Γερμανοί κάνουν το fuselage, το σκελετό. Οι Ολλανδοί έχουν πάρει μια σειρά, επειδή είναι και οι μεγαλύτεροι έμποροι στον κόσμο, πήραν και το logistics supply για όλα τα. Και πάμε τώρα και στη Φιλανδία, χώρα μικρότερη, η οποία είπε τι θα πάρουμε εμείς. Το σκέλος προσγείωσης. Μα το σκέλος προσγείωσης είναι τα λίγα πράγματα που χαλάει. Αν έχεις πόλεμο, χαλάνε πολλά. Αλλά αν δεν έχεις, αυτά που αλλάζεις είναι τα ελαστικά, είναι το σκέλος προσγείωσης και κάποια άλλα. Οι Νορβηγοί, έχοντας μια καλύτερη στρατηγική εδώ και πολλά χρόνια, τι είπαν. Εμείς θα πάρουμε, δεν θα εμπλακούμε στο αεροσκάφος, αλλά ο πιστοποιημένος πύραυλος αέρος επιφανείας θα είναι ο NSM. Και όλος ο κόσμος που παίρνει F-35 θα παίρνει NSM. Άρα λοιπόν δεν μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχει κάποια συνωμοσία να μην πάρουμε εμείς. Δυστυχώς είναι άγνοια και μια λογική στην Ελλάδα να πηγαίνουμε παρακαλώντας. Οι Ουκρανοί έχουν πόλεμο και σας πληροφορώ ότι όσες φορές συναντιόμαστε με ουκρανικές αντιπροσωπείες, πολεμάνε με τους Ρώσους. Ζητάνε στη χώρα τους, λέει, ελάτε να κατασκευάστε. Εμείς μονίμως, και το έχετε θυμηθεί, μετά από κάθε κρίση, είτε λέγεται ήμια, παρακαλάμε φέρτε τα τώρα. Δεν γίνεται. Ισχύει. Είπατε πριν, στην αρχή της ερώτησης, ότι μια από τις ένα τα δυνατά μας χαρτιά σε επίπεδο εταιριών στο κομμάτι του εξωτερικού και στην εξωστρέφεια ήταν η Θέων και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Και εδώ έρχεται η ερώτηση της εξωστρέφειας. Η ελληνική πολεμική βιομηχανία πόσο εξωστρεφής είναι σήμερα και τι προβλέπετε εσείς για το μέλλον, δηλαδή και τι θα ήθελε βέβαια για να είναι πιο αποτελεσματική, τι ζητάει. Κοιτάξτε, και η δικιά μας εταιρεία είναι στο 100% εξωστρεφής. Σημαίνει ότι όλα τα προϊόντα πάνε στο εξωτερικό. Η αμυντική βιομηχανία διεθνώς, για να μην ακούμε, πάνω από το 60 με 70% του τζίρου το κάνει στη χώρα της. Εταιρείες όπως η Lockheed ή η Boeing που έχουν 50 ή 60 δισεκατομμύρια το χρόνο τζίρο, δηλαδή είναι το turnover, το budget τους είναι περισσότερο από καμιά 40 χώρες στον πλανήτη. Βλέπετε ότι
το 60% το 70% το κάνουμε παραγγελίες από την Αμερικάνικη αεροπορία, στρατό, ναυτικό. Το ίδιο γίνεται παντού. Οι Ισραηλινές εταιρείες, οι γερμανικές εταιρείες. Το πρώτο λοιπόν που χρειάζεσαι είναι η συνεργασία με τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας σου. Όχι αυτό που λένε να είσαι ένα βαρύδι και να λες δώστε μας λεφτά για να ζήσουμε, αλλά πρέπει να έχεις ένα σημαντικό έσοδο και οικονομικά, αλλά συγχρόνως για να κρατηθεί στην τεχνολογία. Ποια χώρα θα πάρει κάτι, το πρώτο πράγμα που αντιμετωπίζουν οι ελληνικές εταιρείες είναι οι ένοπλες δυνάμεις σας το έχουν αυτό το σύστημα. Ποιος θα αγοράσει κάτι αν δεν το έχουν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Πιστεύω λοιπόν ότι η εξωστρέφεια είναι το δεύτερο επακόλουθο εφόσον στηθεί η αμυντική βιομηχανία σωστά. Δεν χρειάζεται να πουλήσουμε φρεγάτες. Μπορούμε να φτιάχνουμε ένα ποσοστό των φρεγατών, των γαλλικών, των γερμανικών, των ιταλικών, εδώ και σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου αν πουλούνται. Δηλαδή στα μικρά συστήματα, ναι. Θα φτιάξεις α, β, γ συστήματα και θα τα πουλάς. Μπορείς να είσαι τα Leopard, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Όλα τα Leopard του πλανήτη, όλα. Το σκάφος του Leopard γίνεται στο εργοστάσιο της Μέτκα, της Μέτλεν, στο Βόλο. Τα γερμανικά Leopard γίνονται στο Βόλο. Σκεφτείτε αν αντί να πέφτουν στη μαύρη τρύπα των κρατικών εταιριών όλα αυτά τα δισεκατομμύρια, να ήταν ιδιωτικές. Η Sunlight στη Δράμα φτιάχνει μπαταρίες για υποβρύχια. Όταν λέμε μπαταρία για υποβρύχια, εννοούμε περίπου 10 νταλίκες, 250 τόνους. Γιατί ο κόσμος λέει μπαταρίες. Οι μπαταρίες για τα υποβρύχια είναι σαν να ξεφορτώνεις 10 νταλίκες, από 25 τόνους την καθεμία. Η ΕΑΒ με τα τόσα προβλήματα φτιάχνει κομμάτια για το F-16. Εννοείται ότι αν ήταν ιδιωτική θα έφτιαχνε ήδη κομμάτια και για άλλα αεροσκάφη. Δεν μπορεί να περπατήσουμε όταν τα μεγάλα μαγαζιά στη χώρα είναι κρατικά και με την διαχείριση τη δικιά μας. Γιατί κρατική είναι και η Rafael, η μη κρατική είναι και η Naval Group, κρατική είναι και η Israel Aircraft Industries, αλλά είναι οι πιο ανταγωνιστικοί που υπάρχουν στον πλανήτη. Και εν μέρει κρατικές είναι και οι αμερικανικές όταν το 70% το παίρνει από το κράτος. Όσοι είχαμε την ευκαιρία να επισκεφτούμε αμερικάνικη εταιρεία μεγάλη, στο εργοστάσιο, μόλις μπαίνεις μέσα, έχει γραφεία και λες τι είναι αυτά. Αυτά είναι λέει τα γραφεία του αμερικανικού κράτους, διότι από τη στιγμή που μας δίνει απευθείας, έχει μέσα κόσμο ο οποίος ελέγχει ότι η εταιρεία δεν θα υπερβεί το 10%. Γιατί η συμφωνία στην Αμερική είναι αυτή μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όσοι πάτε στην άμυνα θα παίρνετε απευθείας, αλλά θα βγάζετε, ξέρω εγώ, 10%. Στο εξωτερικό κάντε ό,τι θέλετε. Άρα λοιπόν ξαναγυρνάμε εδώ ότι αυτή τη στιγμή έχουμε εξωστρέφεια, μπορεί να γίνει και μεγαλύτερη, θέλει στρατηγική. Μπαίνουμε στην Ευρωκορβέτα. Ελπίζω να το κάνουμε. Σκεφτείτε, στα Leopard είμαστε μέσα, να είχαμε περισσότερο στα F-16, να βάλουμε στα Rafale, γιατί να μην γίνεται ένα κομμάτι. 36 έχουν πάρει οι Ινδοί, 24 είμαστε εμείς. Και οι Ινδοί έχουν 200 εταιρείες νομίζω που συμμετέχουν. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια χώρα που να μην θέλει. Γιατί μας δίνουν την παραγγελία για τις μπαταρίες των υποβρυχίων. Υπάρχουν εταιρείες σήμερα με τα Leopard και η ίδια η Kraus Maffei και η NDS τώρα έχει στο Βόλο και εταιρεία που παράγει εκεί. Η Thales. Έχει Thales Ελλάς. Έλληνες είναι. Μπορεί να είναι ένα-δύο Γάλλοι, αλλά είναι ελληνική εταιρεία που δίνει δουλειά στην Ελλάδα. Αυτό πρέπει να γίνει. Και πρέπει να γίνει. Πρέπει να καταλάβει και ο ξένος ότι δεν είσαι κορόιδο, δεν θέλω να μας πετάξεις κάτι μόνο για το ελληνικό πρόγραμμα, γι' αυτό θέλεις δίπλα στην ελληνική εταιρεία και είναι ο αγοραστής, δίπλα του έχει την ελληνική εταιρεία και μιλάει με τον ξένο και καταρτίζουν μια στρατηγική ότι ξέρεις τι, αυτό το μέρος των πυράβλων θα γίνεται στην Ελλάδα. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Αλλιώς μπορεί τώρα που δίνουμε κάποια χρήματα για να πέσει τάχτη στα μάτια να έχουμε κάποιο αυξημένο τζίρο και μετά να εξαφανιστεί. Γι' αυτό η θέση του συνδέσμου είναι οι βιομηχανικές επιστροφές θα αφορούν στην παγκόσμια αγορά, στο supply chain, δηλαδή ο κάθε ξένος να λέει αυτή η βίδα, δεν με πειράζει, αυτή η βίδα γίνεται στην Ελλάδα. Και τότε μόνο μπορεί και η ελληνική εταιρεία να προσλάβει κόσμο να εκπαιδεύσει, γιατί ξέρει ότι θα βλέπει μπροστά της τα επόμενα 10 χρόνια. Και φαντάζομαι να επενδύσει και στο research and development για το οποίο γίνεται πολύ λόγος. Εδώ λοιπόν θέλω να πω για το ΕΛΚΑΚ κάτι. Το ΕΛΚΑΚ είναι η καινοτομία. Η καινοτομία έρχεται και κάθεται, είναι ένα κερασάκι, να το πούμε έτσι, πάνω σε μία τούρτα. Η τούρτα πρέπει να είναι η βιομηχανία. Δηλαδή, αν δεν έχει τη Mercedes, πώς θα φτιάξει το ABS πριν από 30 χρόνια που φτιάχτηκε το σύστημα φρένων, δεν φτιάχτηκε από μία
χώρα που δεν είχε αυτοκινητοβιομηχανία. Θέλεις λοιπόν τη βιομηχανία. Βλέπει ξαφνικά η βιομηχανία ότι έχει ένα θέμα με τα drones και αναθέτει να φτιάξει ένα αντι-drone το οποίο μετά γίνεται βιομηχανικό προϊόν. Πρέπει να ρίξουμε βάρος. Πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία του ΕΛΚΑΚ. Είμαστε δίπλα, είναι κάτι που θα μας δώσει για το μέλλον, είναι όμως κάτι μακρινό. Οι διαγωνισμοί του ΕΛΚΑΚ το λένε οι άνθρωποι. Γιατί είναι και λογικό ότι αυτά θέλουμε να έχουμε προϊόν σε 2 με 3 χρόνια. Τι θα κάνουμε για 2 με 3 χρόνια? Και το προϊόν όταν θα βγει θέλει βελτιώσεις για να γίνει βιομηχανικό, για να βγει. Είναι πάρα πολύ σωστό, είναι στρατηγικό. Θέλουμε όμως και το τώρα, το τακτικό. Και το τακτικό θα γίνει μόνο με υποχρέωση για βιομηχανικές επιστροφές. Πρέπει και οι ένοπλες δυνάμεις λίγο να μπει αυτό που γίνεται στην Ευρώπη, γιατί πρέπει να μιλήσουμε και αυτό που γίνεται στην Ευρώπη. Αυτό που γίνεται στην Ευρώπη σήμερα, η τελευταία αντίστοιχη αλλαγή ήταν το 89 που σταμάτησαν οι εξοπλισμοί, γιατί θεώρησαν οι Ευρωπαίοι ότι τελείωσε, δεν υπάρχει. Και μάλιστα μας λιδωρούσαν εμάς ότι όταν πήγαινα εγώ στην Ευρώπη, μου λέει: εσείς οι Έλληνες τώρα με τους Τούρκους τελειώσαμε, δεν έχουμε πόλεμο. Τώρα έχουμε πόλεμο, πάλι βέβαια η ευαισθησία είναι μόνο από βόρεια. Πολλές φορές έχω πει ότι δεν υπάρχουν μόνο βόρειο-ανατολικά σύνορα, υπάρχουν και νότιο-ανατολικά και εκεί ο αγκρέσορ είναι η Τουρκία. Σε 2 χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα υπάρξουν πάρα πολλά χρήματα. Και θα υπάρξουν πάρα πολλά χρήματα χωρίς να υπάρχει η αναγκαία υποδομή. Η Γερμανία, επειδή είναι ο γίγαντας, προχθές ψήφισαν 500 δις, εκ των οποίων τα 100 δις θα πάνε για υποδομές, ήταν το καρότο που δώσαν στους πράσινους, τα υπόλοιπα έως 400 θα πάνε στην άμυνα, τα νούμερα είναι εξωφρενικά. Εκτός των χρημάτων που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα 650 δις δεν τα δίνει, επιτρέπει να δανειστείς, να υπερβείς τον προπολογισμό. Και εκτός του SAFE, του προγράμματος που είναι για άλλα 150 δις, τα νούμερα είναι εξωπραγματικά. Η Ελλάδα, λόγω της κατάστασης που είμαστε, είχαμε αρκετά. Υπάρχουν χώρες που έχουν χάσει εντελώς δυνατότητα παραγωγική. Άρα αυτό που θα γίνει στην Ευρώπη την επόμενη 5ετία έως και 10 χρόνια θα είναι μια κολοσιαία αλλαγή του τι υπάρχει σήμερα, επικεντρωμένο στην άμυνα, και είναι η μεγάλη ευκαιρία της Ελλάδας να μπει σε αυτό. Όπως είμαστε τυχεροί που έχουμε τον ήλιο και τις ωραίες θάλασσες, στην ατυχία μας να έχουμε, και εγώ είμαι ξεκάθαρος, τους Τούρκους για γείτονες, αυτό μας έχει δώσει το πλεονέκτημα ότι σήμερα είμαστε πιο στρατιωτικοποιημένοι από την πλειοψηφία των υπολείπων χωρών. Αυτό πρέπει να το πουλήσουμε. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο, έμπειρους, αποστράτους. Πρέπει να σταματήσει αυτή η απαράδεκτη νομοθετική νόμος που λέει ότι οι απόστρατοι όταν αποστρατεύονται πρέπει να περνάνε 5 χρόνια. Γιατί, τι είναι, εγκληματίες? Ένας δικαστής φεύγει από το δικαστικό σώμα και την άλλη μέρα ανοίγει δικηγορικό γραφείο. Δηλαδή, ένας στρατηγός που υπερασπίζεται την Ελλάδα, αν θα φύγει την άλλη μέρα, δεν μπορεί να δουλέψει στην εταιρεία τη δικιά μας. Και εγώ με ποιον θα δουλέψω? Καλά είναι τα παιδιά. Ποιος έχει την τεχνολογία? Αυτά πρέπει να είναι κατάλοιπα εποχών άλλων. Είναι σημαντικό, είναι αίτημα της αμυντικής βιομηχανίας. Προσέξτε, αυτό που σας λέω δεν είναι αίτημα, δεν ξέρω, η στρατιωτική, αλλά η αμυντική βιομηχανία σου λέει ότι δεν γίνεται. Όλοι οι Ισραηλινοί που έρχονται στις εταιρείες είναι πρώην αξιωματικοί. Οι Αμερικάνοι, οι μισοί είναι το ίδιο. Και εμείς καθόμαστε και λέμε: όχι, εσύ 5 χρόνια. Μετά από 5 χρόνια χάθηκε η μπάλα. Θέλουμε λοιπόν, γι' αυτό σας λέω ότι πρέπει να το δούμε ολιστικά. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η αμυντική βιομηχανία είναι εθνικό κομμάτι, υποστήριξη στις ένοπλες δυνάμεις. Συγχρόνως όμως είναι ένας φοβερός παράγοντας για οικονομική ανάπτυξη. Εμείς δεν έχουμε αυτοκινητοβιομηχανία. Η μόνη ελπίδα είναι να δουλεύει η Έλβο και τα μαγαζιά με τα άρματα. Δεν έχουμε αεροπορική βιομηχανία. Οι Γάλλοι πάνε στην Τουλούζ και φτιάχνουν Airbus. Δεν έχουν πρόβλημα και οι Γερμανοί και οι Ισπανοί. Εμείς δεν έχουμε. Άρα, αν θέλεις να έχεις επαφή με αεροδιαστημικά, τι κάνεις? ΕΑΒ. Και όχι μόνο ΕΑΒ, και σε άλλες εταιρείες. Και την ΕΑΒ χτες την βάζεις να λειτουργεί με ιδιωτικά κριτήρια. Δεν θα πω εγώ τη λύση, αν θα πρέπει να γίνει 100% ιδιωτική και 99% να γίνει και να έχει μία χρυσή μετοχή το ελληνικό δημόσιο, φτάνει και περισσεύει. Δεν μπορεί να συνεχίσει να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο η ΕΑΒ και τα ΕΑΣ. Δεν γίνεται. Σήμερα γίνεται χαμός και ούτε να προσλάβουν, ούτε να απολύσουν, ούτε να δώσουν παραπάνω μισθούς, ούτε να κάνουν μια αγορά. Σκεφτείτε ένα επιχειρηματία που βλέπει να σας το πω απλά, είσαι ο διευθύνων σύμβουλος στον ΕΑΣ και βλέπεις ότι γίνεται πόλεμος και λες: παιδιά, γρήγορα να προχωρήσουμε, να αναβιώσουμε τη γραμμή των 155 χιλιοστών και να αρχίσουμε να παράγουμε γιατί θα έρθουν. Γι' αυτό γίνανε οι Τσέχοι
Και εξαγοράζουν. Πρώτη είναι η Rheinmetall που έχει αγοράσει τις ισπανικές και μετά είναι ο τσεχικός όμιλος. Το δικό μας το μαγαζί ήταν κρατικό. Εγώ, σαν ΣΕΚΠΗ, πολλές φορές τους πήγα ανθρώπους από το εξωτερικό που λέγανε πηγαίντε μας. Και όλοι λέγανε θέλουμε πυρομαχικά, 155. Και απαντούσαν οι άνθρωποι στα ΕΑΣ, θέλουμε περίπου. Ναι, ξέρετε, θα ξεκινήσουμε σε 6 με 1 χρόνο γιατί πρέπει να κάνουμε διαγωνισμό για να πάρουμε αυτό. Αυτά είναι κομμωδία. Γι' αυτό πρέπει εδώ να ξεκαθαριστεί. Δεν μπορεί να θέλει να αγοράζει κάποια πράγματα οι εταιρείες αυτές με τον νόμο περί προμηθειών του δημοσίου. Τα έχουν λύσει άλλοι. Ας δούμε τα παραδείγματα. Σας λέω, φαλήρισε η γαλλική εταιρεία, η DCN, και η εταιρεία που έφτιαχνε τα καράβια και την κάνανε Naval Group και μπήκε μέσα και οι Θάλες, 30%. Οι Ισραηλινοί, οι δύο εταιρείες είναι 100% κρατικές. Και η ΙΑ και η Ράφαελ και κάποιες άλλες. Έτσι λειτουργούν όλοι. Δεν γίνεται, δεν είναι σαράφι στα Τρίκαλα, σαράφι στο Παρίσι, γιατί δεν μπορείς να πουλήσεις όπου θέλεις. Πόσο καιρό πια θα καθόμαστε να το βλέπουμε την ΕΑΒ να μην μπορεί να κάνει αυτό που θα μπορούσε να κάνει και να βλέπουμε και τα ΕΑΣ που βρέχει δισεκατομμύρια σε 155 χιλιοστά και εμείς αναγκαστήκαμε μια εταιρεία που όταν φτιάχτηκε έφτιαχνε τα πάντα μέχρι και ασυρμάτους για το 1922. Το 1922 η Πυρκάλη τότε έφτιαχνε μέχρι και ασυρμάτους. Και σήμερα πάλι και καλά που ήρθαν οι Τσέχοι και κάτι κάνουν. Πρέπει να πάρθουν σοβαρές αποφάσεις. Έρχεται η γιορτή, εγώ το ονομάζω γιορτή της πολεμικής βιομηχανίας, που είναι η αμυντική έκθεση DEFEA 2025. Και λέω η γιορτή γιατί όσο να είναι το κλίμα πάντα σε τέτοιες ευκαιρίες όπου ο κόσμος της άμυνας βρίσκει να μιλήσει για το αγαπημένο του κομμάτι, είναι έτσι ένα όμορφο περιβάλλον και βεβαίως μια εξαιρετική ευκαιρία ανταλλαγής απόψεων και όπως και να έχει να δούμε και εμείς απ' έξω τα προϊόντα της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας. Πώς τη βλέπετε φέτος την DEFEA 2025, θα έχει έτσι ισχυρή συμμετοχή πάλι η ελληνική βιομηχανία? Υπάρχουν και με αφορμή και όλα σε αυτό που είπατε, ότι θα πρέπει να μας δουν και οι έξω και να έχουμε έτσι ενισχυμένη εξωστρέφεια. Η DEFEA είμαστε πολύ θετικά προσκύμενοι και ευαίσθητοι, γιατί η DEFEA είναι το παιδί μας. Ο ΣΕΚΠΗ μετά περίπου τελευταία αμυντική έκθεση έγινε το 2006-2008, μετά στα πέτρινα χρόνια της... Το 8 η Defender λέτε. Ναι, και μετά έγινε και μία στη Θεσσαλονίκη και μετά περνούσαν τα χρόνια, δεν είχαμε έκθεση και με πρωτοβουλία του ΣΕΚΠΗ πλησιάσαμε τη Ρότα και τους πείσαμε τους ανθρώπους και προχωρήσαμε να κάνουμε την έκθεση. Πέσαμε πάνω και στον κορονοϊό. Ήταν καταπληκτικό αυτό. Πήγε πάρα πολύ καλά η πρώτη έκθεση με μάσκες. Το θυμάμαι. 21, το 23 ήταν καλή, αλλά πέσαμε στις εκλογές. Φέτος θα σπάσει όλα τα ρεκόρ. Πάει πάρα πολύ καλά. Είναι πραγματικά, αισθάνεσαι περήφανος σαν Έλληνας, καταρχήν για το επίπεδο της έκθεσης. Θα μιλήσω για την έκθεση, η έκθεση σαν έκθεση. Είναι σε ένα καταπληκτικό εκθεσιακό κέντρο, στο Μετροπόλιταν, είναι δίπλα στο αεροδρόμιο, έχει πρόσβαση, μπορείς να πας, έχεις να παρκάρεις. Τα λέω όλα αυτά γιατί για μας που γυρνάμε σε όλο τον κόσμο, μπορείτε να πάτε σε εκθέσεις στη Γαλλία, στην Αμερική και να λες τι είναι αυτό το πράγμα, τι ταλαιπωρία είναι αυτή. Λοιπόν, θα έχει πάνω από 200 Έλληνες εκθέτες. Αυτό είναι για αυτούς που λένε ότι η Ελλάδα δεν έχει αμυντική βιομηχανία. Ναι, αν πούμε ότι η αμυντική βιομηχανία είναι να φτιάχνει άρματα και οι Γερμανοί έχουν 6 βιομηχανίες. Είναι πάνω από 200 οι Έλληνες εκθέτες και περίπου τόσοι και ίσως παραπάνω οι ξένοι. Θα είναι λοιπόν 400 εταιρείες. Είναι μια ευκαιρία να δούμε και το τι συμβαίνει στην Ελλάδα και το τι συμβαίνει στο εξωτερικό. Ο ΣΕΚΠΗ είναι συμμέτοχος, είναι συνδιοργανωτής με τη Ρότα. Και μας άκουσαν και είναι πάρα πολύ χαμηλό. Είναι το χαμηλότερο κόστος, να μην σας πω διεθνώς, αλλά από αυτά που ξέρω εγώ, ακόμα και από την Αίγυπτο, είμαστε μισή τιμή. Έτσι δίνεται η ευκαιρία σε οποιαδήποτε ελληνική εταιρεία να έρθει και να παρουσιάσει προϊόντα ή δυνατότητες. Συμμετέχουν τα πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα. Ξεπεράσαμε και το κόμπλεξ με την άμυνα και έχουμε τα πανεπιστήμια, ευτυχώς, γιατί εκεί είναι το μέλλον. Υπάρχουν από εταιρείες, από τις μεγάλες ελληνικές εταιρείες, έως ένα μικρό αλλά πολύ ικανό π.χ. μηχανουργείο, γιατί όποιος νομίζει ότι φτιάχνεις μια βίδα που φτιάχνεις για την καθημερινότητα κάνει 1 ευρώ και μια βίδα για αεροπλάνο κάνει 500. Αυτές είναι οι διαφορές και εκεί είναι και η προσθέμενη αξία που μπορούμε να έχουμε.
Και επίσης είναι ευκαιρία για να δουν και τι γίνεται στο εξωτερικό. Γιατί όλοι που έρχονται τώρα στην Ελλάδα, οι ξένοι, θα δούμε τις εξελίξεις. Για μας που πηγαίνουμε και στο εξωτερικό, δεν είναι τόσο σημαντικό, όσο όμως είναι σημαντικό και για τους Έλληνες, αλλά για τις ένοπλες δυνάμεις. Γι' αυτό και έχουμε άριστη συνεργασία με το Υπουργείο και έρχονται, πρέπει να έρθουν όλα τα στελέχη. Γιατί εκεί παρακολουθείς το τι γίνεται. Είναι περίπου 30% μεγαλύτερη από την προηγούμενη φορά. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο, είναι πολύ μεγάλη τη φορά. Θα ανοίξει και καινούριος χώρος και υπάρχει ενδιαφέρον, και το ενδιαφέρον δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Είναι σημαντικό αυτό. Έχει καθιερωθεί σαν μια περιφερειακή έκθεση, γιατί αν δείτε όλες τις χώρες γύρω-γύρω, καμία χώρα δεν θα μπορούσε να κάνει αυτό που γίνεται στην Ελλάδα. Κάποια στιγμή που ήταν η Τουρκία, σήμερα οι εκθέσεις στην Τουρκία έχουν γίνει και τουρκικά προϊόντα. Δεν πάει κανείς. Πλην των μουσουλμάνων που πάνε με τους Τούρκους. Οι πιο πολλές ξένες εταιρείες πια, γιατί η Τουρκία είναι ανταγωνιστική. Άρα λοιπόν, αν θες να δεις τι παράγει όλος ο πολιτισμένος κόσμος, που λέω εγώ, και είναι όλοι γύρω-γύρω, οι γείτονές μας από τα Βαλκάνια, από τη Βόρεια Αφρική, Μέση Ανατολή, είναι δηλαδή μια έκθεση που έχει ξεπεράσει τα όρια, γι' αυτό και μεγάλος τόσο πολύ, ξεπερνάει τα όρια της Ελλάδος και δίνει την ευκαιρία και για τις δουλειές και για την επιμόρφωση, αλλά συγχρόνως με τον κατάλληλο χειρισμό και του Υπουργείου γίνεται είναι ένα και διπλωματικό γεγονός και πολιτικό. Έχει την ευκαιρία ο ΓΕΘΑ να έρθουν άλλοι 10 αρχηγοί, Υπουργοί Άμυνας. Εμείς, ο στόχος μας φέτος, ο ΣΕΚΠΙ, την δεύτερη μέρα διοργανώνουμε με άλλες 16-17 ενώσεις αμυντικών κατασκευαστών Ευρωπαίων από άλλες 16-17 χώρες και θα έχουμε τη διακήρυξη των Αθηνών, η οποία θα λέει την άποψή μας για την ανάπτυξη της ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας. Άρα λοιπόν θα μπορούσε να είναι ένα φόρουμ που να βγαίνει όπως τη μία χρονιά κάνουμε το Defense, την έκθεση, και την άλλη φορά γίνεται το DFEA Conference. Θα μπορούσε λοιπόν κάθε χρόνο το Μάιο να έχουμε και κάποιες ανακοινώσεις για τη στρατηγική, για το τι συμβαίνει διεθνώς και για τα αμυντικά θέματα και για τα ελληνικά αμυντικά θέματα. Και αυτός είναι ο στόχος ο δικός μας. Δηλαδή, ένα γεγονός, να το πω τώρα, πώς είναι η έκθεση Θεσσαλονίκης για τα οικονομικά. Η DFEA και το DFEA Conference να είναι το σημείο στο οποίο κάθε φορά η Ελλάδα τουλάχιστον θα ανακοινώνει την στρατιωτική της και την αμυντική της πολιτική. Εμείς το περιμένουμε με πολύ μεγάλη ανυπομονησία και χαρά. Γνωρίζετε ότι και εμείς από μέρους μας θα είμαστε παρόντες και βεβαίως για να στηρίξουμε με το δικό μας τρόπο την ελληνική αμυντική βιομηχανία και όλη αυτή την προσπάθεια. Κύριε Ροζολή, εγώ να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο που μου αφιερώσατε και θα ήθελα να κλείσουμε με ό,τι θέλετε εσείς να... Καταρχήν να ευχαριστήσω, γιατί και αυτό που κάνουμε σήμερα στηρίζει την αμυντική βιομηχανία και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κλείσω με το εξής. Ισχυρή ελληνική αμυντική βιομηχανία σημαίνει ισχυρές ένοπλες δυνάμεις και ισχυρές ένοπλες δυνάμεις σημαίνει ισχυρή Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.